1996, ο Βασίλης Καράς βρέθηκε στο Αγρίνιο για μια συναυλία σε ένα γήπεδο χωριού που είχε πανηγύρι. Εκείνη την εποχή ο Βασίλης ήταν στις μεγάλες του δόξες και τον ακολουθούσε παντού πλήθος κόσμου. Μαζί του είχε πάρει και το Βασίλη Σαλέα, αφού πανηγύρι στο Αγρίνιο χωρίς κλαρίνο δεν γίνεται. Εκείνη την ημέρα όμως, στο χωριό τραγουδούσαν και άλλοι επώνυμοι καλλιτέχνες σε διαφορετικά μαγαζιά. Ο Βασίλης έφτασε στο Αγρίνιο κουρασμένος και πήγε κατευθείαν στο ξενοδοχείο να κοιμηθεί. Όταν σουρούπωσε, κατέβηκε στη ρεσεψιόν για έναν φραπέ, περιμένοντας τον οδηγό που θα τον πήγαινε στο γήπεδο. Στη ρεσεψιόν δεν υπήρχε κανείς, αλλά σε μια γωνία καθόταν ένας τύπος γύρω στα 35 που έπινε ουίσκι. Μόλις είδε τον Βασίλη, σηκώθηκε και το χαιρέτησε εγκάρδια. Του είπε πως είναι καπνέμπορος από τη Θεσσαλονίκη και πως θα πήγαινε το βράδυ στο γήπεδο να τον ακούσει με την παρέα του. Ο Βασίλης του απάντησε τυπικά, αλλά του έκανε εντύπωση που ο τύπος δήλωνε καπνέμπορος. Ο ίδιος δούλευε στα καπνά από μικρός και ήξερε ότι οι καπνέμποροι ήταν συνήθως μεγαλύτεροι σε ηλικία και όχι πιτσιρικάδες που έπιναν μόνοι τους ουίσκι τέτοια ώρα. Από την μέρα που γεννήθηκα. Από τη μέρα που γεννήθηκες. Όταν γεννιέσαι ένα χωριό 3 χρόνια να πας στα καπνά με τη μάνα δεν γίνεται. Συγγνώμη, σε πήγαν από τόσο μικρό στα καπνά. Θα σε πάρει, πού θα πάρει, πώς θα αφήσουνε. Παρόλο που η διαίσθησή του έλεγε πως κάτι δεν πάει καλά, δεν έδωσε σημασία. Καθώς κοιτούσε προς το εστιατόριο για να βρει κάποιον να του φτιάξει καφέ, είδε ξαφνικά και έναν δεύτερο τύπο να εμφανίζεται. Καθόταν και αυτός με ένα μπουκάλι ουίσκι ίδιας μάρκας μπροστά του και έπινε με αγωνία. Είχε περίεργη φάτσα και φαινόταν ανήσυχος, αλλά ο Βασίλης και πάλι δεν έδωσε σημασία. Μετά από αρκετή ώρα αναμονής, ο πρώτος τύπος που δήλωνε καπνέμπορος του πρότεινε να τον κεράσει ένα ποτό μέχρι να εμφανιστεί κάποιος για τον καφέ. Ο Βασίλης αρνήθηκε, λέγοντας πως αν δεν πιει καφέ δεν ανοίγει το μάτι του. Με την τσίμπλα στο μάτι τώρα επιτρέπεται να μας υπάρχει καμία τσίμπλα. Ρώτησε μάλιστα που είναι ο οδηγός που θα τον πήγαινε στο γήπεδο, καθώς είχε ήδη αργήσει. Τότε ο τύπος του πρότεινε να τον πάνε εκείνοι, αφού θα πήγαιναν στο ίδιο μέρος. Όταν ο Βασίλης ρώτησε ποιοι είναι αυτοί, ο άντρας του έδειξε τον φίλο του που καθόταν πιο πέρα. Στο μεταξύ, εμφανίστηκε η κοπέλα από τη ρεσεψιόν, του έδωσε έναν φραπέ στο χέρι και ο Βασίλης τους ακολούθησε ανυποψίαστος. Μπήκαν σε ένα καινούργιο αυτοκίνητο και ξεκίνησαν για το πανηγύρι την ώρα που σουρούπωνε. Ότι ξύπνησε κάποια στιγμή για να πάει στο πανηγύρι, στο Αγρίνιο αυτό έγινε. Αργήσαν οι άνθρωποι να τον πάρουν και ήταν δύο τύποι εκεί, οι οποίοι συστηθήκαν σαν καπνέμποροι και του λένε Άρχοντά μου, τι κάνεις, εμείς θα σε πάμε στο πανηγύρι. Ο Βασίλης λέει, αφού ξέρετε, πάμε. Μπήκε και αυτό σε ένα αυτοκίνητο με δύο ανθρώπους. Μπήκε σε ένα αυτοκίνητο με δύο ανθρώπους οι οποίοι είναι θαυμαστές του. Ναι. Μετά από περίπου 10 χιλιόμετρα, το αυτοκίνητο σταμάτησε απότομα. Μέσα από τα καλαμπόκια πετάχτηκαν κάποιοι άντρες με όπλα, οι οποίοι είχαν καλύψει τα πρόσωπά τους με χάρτινες σακούλες από τσιμέντα Όλυμπος. Πήρανε με τσουβάλια από τσιμέντα Όλυμπος που γράφανε πάνω, κομμένα, Ναι. και μέσα στα τσουβάλια τα κομμένα αυτά είχαν το πιστόλι. Πιστόλια, συγγνώμη. Ναι. Τον έβαλαν με το ζόρι σε ένα άλλο αυτοκίνητο μέσα στα σκοτάδια και τον οδήγησαν σε ένα σπίτι σε ένα εγκαταλελειμμένο χωριό. Και μου πήρανε και μου πήγανε σε ένα παλιό σπίτι εκεί, σε ένα έρημο χωριό. Ο Βασίλης τα έχασε, καθώς δεν περίμενε ποτέ ότι θα του συνέβαινε κάτι τέτοιο. Τον κλείδωσαν σε ένα δωμάτιο και οι ώρες περνούσαν με αγωνία και φόβο. Η πρώτη του σκέψη ήταν ποιοι είναι αυτοί και τι θέλουν από εκείνον. Ναι, και σου λέγανε τι, ότι δεν θα τραγουδήσεις. Όχι, δεν μου κάναν τίποτε άνθρωποι. Πολύ ωραία ήταν. Παρόλο που ήταν τέρατα έτσι. Κατά τις 12:30 το βράδυ, μπήκε στο δωμάτιο ένας τεράστιος τύπος, τον οποίο ο Βασίλης περιγράφει σαν ντουλάπα. Μου είχε κάνει εντύπωση ότι το μικρό το δάχτυλο αυτό ήταν τέτοιο. Αυτό εδώ ήταν τέτοιο. Τέρας. Ανάσα από την Κυρίκο. Ο Άρχοντας, προσπαθώντας να λύσει την κατάσταση, του είπε αμέσως πως έχει πάνω το 90.000 δραχμές και να τις πάρουν για να μην τον ταλαιπωρούν άδικα. Τους προτείνει να πάρουν τις 80, αφήνοντας του 10.000 για βενζίνη, αρκεί να τον αφήσουν να πάει στο χωριό να τραγουδήσει γιατί τον περίμενε πολλής κόσμος. Ήταν πάρα πολλά λεφτά για την εποχή. Και είπα ρε Βάγκες να κρατήσω λέω τα 10.000 να βάλω βενζίνουλα γιατί
από κάτω από νότια, δεν λέω που, να πας στη Θεσσαλονίκη. Ήθελε τόσα να βάλω, να κρατήσω. Αλλά δεν έχω, ρε παιδί μου. Να κρατήσω 10.000 και πάρε τα. Πολύ ωραίοι άνθρωποι. Και πάρε. Καλά, παιδιά. Ο γιγαντός όμως άντρας δέχεται, του παίρνει όλα τα χρήματα και κατά τις 3 το βράδυ το μεταφέρουν πάλι πίσω και τον αφήνουν στο σημείο από όπου τον είχαν πάρει. Η αγωνία και ο φόβος του Βασίλη είχαν ξεπεράσει κάθε όριο, καθώς μέσα στα σκοτάδια δεν ήξερε τι άλλο τον περιμένει. Το μόνο που θυμόταν ήταν ένας μεγάλος φωτισμένος σταυρός πάνω στο βουνό, που τον είχε δει την ώρα που τον κατέβαζαν μέσα στα καλαμπόκια. Ήταν μια εμπειρία που έμοιαζε με γκανγκστερική ταινία τρόμου. Όπως έλεγε αργότερα στους συνεργάτες του, το χειρότερο ήταν να είσαι μόνος σου στο πουθενά, να ξέρεις πως η συναυλία δεν θα γίνει και να ανησυχείς για το ότι μπορεί να σκέφτονται οι δικοί σου άνθρωποι. Μέσα στη νύχτα και την αγωνία του, έβλεπε παντού γύρω του καλαμπόκια. Η ώρα είχε πάει 3:30, δεν ήξερε που βρισκόταν και άρχισε να περπατά στο χωματόδρομο όσο πιο γρήγορα μπορούσε για να βρει μια λύση. Ξαφνικά, εμφανίστηκε από το πουθενά ένα αγροτικό όπελ. Ήταν ένας αυγουλάς που μετέφερε αυγά για τη λαϊκή. Μόλις είδε το Βασίλη, τον αναγνώρισε αμέσως και το ρώτησε έκπληκτος γιατί δεν βρίσκεται στη συναυλία. Ο Βασίλης του ζήτησε να μην το ρωτάει λεπτομέρειες γιατί ήταν μια μεγάλη ιστορία και τον παρακάλεσε να τον πάει στο γήπεδο, καθώς οι δικοί του θα ανησυχούσαν. Ήταν πολύ κακή αυτή η στιγμή, γιατί οι δικοί του άνθρωποι δεν ξέρανε πού είναι ο Βασίλης. Ναι. Και όταν επέστρεψε, ένας αυγουλάς τον βρήκε τυχαία και τρελάθηκε και εκείνος που τον είδε, οι άνθρωποι του δεν ξέραν τι να κάνουν, ήταν σε μεγάλη απόγνωση. Όταν τελικά έφτασε στο γήπεδο με το αγροτικό, ο αδερφός του Δαμιανός, η ορχήστρα και όλος ο κόσμος που είχε απομείνει τον αγκάλιασαν κλαίγοντας, καθώς είχαν καταλάβει πως κάτι κακό είχε συμβεί. Η συναυλία δεν έγινε ποτέ και ο Βασίλης, αφού ηρέμησε τους υπόλοιπους, τους είπε να γυρίσουν στα σπίτια τους. Η ιστορία αυτή έληξε με την επιστροφή του στην Αθήνα, αλλά έμεινε χαραγμένη στη μνήμη του ως ένα από τα πιο τρομακτικά τραύματα της ζωής του. Όλοι μπορούσαν να φανταστούν το λόγο της απαγωγής, αλλά κανείς δεν είχε αποδείξεις. Ο Βασίλης, αντιμετωπίζοντας την κατάσταση με το δικό του χιούμορ, έλεγε απλώς πως τα ευκόλως εννοούμενα παραλείπονται. Η αλήθεια ήταν πως πίσω από όλα κρύβονταν άλλα μαγαζιά της περιοχής που ήθελαν να ακυρώσουν τη συναυλία του για δικό τους όφελος. Ο Καράς εκείνη την εποχή ήταν το πρώτο όνομα στη νύχτα και όλο το Αγρίνιο θα πήγαινε να τον ακούσει. Ευτυχώς, εκτός από το ψυχολογικό σοκ, δεν τον πείραξαν καθόλου σωματικά. Ο Βασίλης όμως δεν το άφησε έτσι και έψαξε μέχρι να βρει ποιοι κρύβονταν πίσω από την ιστορία. Όταν έμαθε την αλήθεια, αποφάσισε σοφά να μην προχωρήσει το θέμα νομικά ή με άλλο τρόπο, γιατί ήξερε πως θα έμπαινε σε μεγαλύτερους μπελάδες. Η συναυλία βεβαίως δεν έγινε. Και καταλαβαίνετε γιατί έγινε αυτό, διότι στο ίδιο πανηγύρι υπήρχαν και άλλοι καλλιτέχνες σε άλλα μέρη και τότε ο Βασίλης ήταν πρώτο όνομα. Μαζέψει όλο το κόσμο. Ήταν πρώτο όνομα, οπότε... Με κρατούσαν για να μην τραγουδήσω. Και θα οικονομήσει ο αντίπαλος. Όταν πέρασε ο χρόνος. Προτίμησε να το σταματήσει εκεί για να μην γίνει μεγαλύτερο κακό. Αυτό που τον σόκαρε περισσότερο ήταν πως οι ηθικοί αυτούργοι ήταν άνθρωποι υπεράνω υποψίας, που ποτέ δεν θα πίστευε πως θα του έκαναν κάτι τέτοιο. Μία άλλη ιστορία που θυμόταν συχνά συνέβη όταν δούλευε στο Ρωμαίο. Ένα βράδυ τον πλησίασε ένας πιτσιρικάς που εργαζόταν εκεί και του ζήτησε μια χάρη. Του είπε πως στο χωριό του έκαναν πανηγύρι το 15 Αύγουστο και τον παρακάλεσε να πάει να πει μερικά τραγούδια στο μαγαζί του πατέρα του που δεν πήγαινε καθόλου καλά. Του ζήτησε μάλιστα να πάρει όσα λιγότερα χρήματα μπορούσε για να τους βοηθήσει να ορθοποδήσουν. Ο Βασίλης δέχτηκε αμέσως και του υποσχέθηκε πως θα πάει για λίγη ώρα, αρκεί μετά να προλάβει να επιστρέψει στο Ρωμαίο για το δικό του πρόγραμμα. Πήρε μαζί του τον κουμπάρο του, τον Χάρη Κωστόπουλο, και ξεκίνησαν για το χωριό. Όταν έφτασαν, ο Βασίλης είδε με έκπληξη πως όλα τα άλλα μαγαζιά ήταν γεμάτα, ενώ το δικό τους ήταν εντελώς άδειο. Τότε εμφανίστηκε ο πατέρας του παιδιού, τον καλωσόρισε και του ζήτησε να πιάσει το μικρόφωνο για να καταλάβει ο κόσμος πως είναι εκεί και να γεμίσει το μαγαζί. Ο Βασίλης δεν κατάλαβε τι εννοούσε ο παππούς, ανέβηκε στο πάλκο και έκανε μια μικρή πρόβα με τον Χάρη.
Ξαφνικά το μαγαζί γέμισε και ο Βασίλης ξεκίνησε το πρόγραμμα όπως είχε συνεννοηθεί με τον πιτσιρικά. Ήρθε να βοηθήσει το μαγαζί για ένα πρόγραμμα γύρω στη 1 ώρα και μετά έπρεπε να φύγει για να τραγουδήσει στο Ρωμαίο. Το μαγαζί ήταν πλέον γεμάτο. Η ώρα πέρασε και όταν ο Βασίλης έκανε να φύγει, ένιωσε μια καραμπίνα να το σημαδεύει. Ο παππούς του φώναζε πως δεν πρόκειται να πάει πουθενά και πως θα του πάρει το κεφάλι. Ο Βασίλης τα έχασε και δεν ήξερε τι να κάνει. Μπήκαν στη μέση κάποιοι πελάτες και το κακό σταμάτησε εκεί. Ο άνθρωπος όμως φαινόταν καλοπροαίρετος και δεν έμοιαζε για άνθρωπο της νύχτας. Κατέβασε την καραμπίνα και ρώτησε τον Βασίλη γιατί το κάνει αυτό, αφού τον είχε πληρώσει για να τραγουδήσει όλο το βράδυ. Τότε ο Βασίλης του είπε να φωνάξει το γιο του. Ήρθε ο πιτσιρικάς και ο Βασίλης του ζήτησε να πει στον πατέρα του την αλήθεια. Ότι δηλαδή πήγε εκεί αφιλοκερδός για να βοηθήσει την κατάσταση και πως στις 2:30 η ώρα έπρεπε να βρίσκεται πίσω στο δικό του μαγαζί για να τραγουδήσει. Μόλις το άκουσε αυτό ο παππούς, έριξε μια σφαλιάρα στον πιτσιρικά που τον έφερε 2 σβούρες και μετά έπεσε κάτω και ζητούσε συγγνώμη από τον Βασίλη κλαίγοντας. Το επόμενο βράδυ ο παππούς πήγε στο μαγαζί που δούλευε ο Βασίλης για να του εξηγήσει τι ακριβώς είχε συμβεί. Μόλις τον είδε ο Βασίλης, δεν ήξερε πώς να τον αντιμετωπίσει, καθώς ο άνθρωπος ήταν κατακόκκινος από την ντροπή του. Ο παππούς του ζήτησε 1000 συγγνώμη και του εξήγησε πως η κατάσταση τον είχε καταστρέψει οικονομικά. Είχε δώσει πολλά χρήματα σε άλλους καλλιτέχνες που δεν πάτησαν ποτέ στο χωριό και είχε απελπιστεί. Ο Βασίλης τον αγκάλιασε, κατάλαβε το δράμα του και η παρεξήγηση έληξε εκεί. Ήταν όμως ένα περιστατικό που τον προβλημάτισε πολύ για το πόσο εύκολα μπορεί να χαθεί η εμπιστοσύνη, ακόμα και όταν προσπαθείς να βοηθήσεις. Ένα από τα πιο εντυπωσιακά επεισόδια που έζησε ο Βασίλης στα τόσα χρόνια της νύχτας συνέβη στα Δειλινά. Εκεί ερχόταν σχεδόν κάθε μέρα ένας τύπος που καθόταν πάντα στο πρώτο τραπέζι μόνος του και φορούσε μόνιμα μια τραγιάσκα. Λόγω αυτού, όλοι στο μαγαζί τον φώναζαν με το παρατσούκλι ο Τραγιάσκας. Κάθε φορά που εμφανιζόταν, άλλαζε λίγο το πρόγραμμα του Βασίλη, γιατί έπρεπε οπωσδήποτε να του πει το τραγούδι «Η Τραγιάσκα», η «Μείνησε ψεύτρα δίγνωμη». Μείνησε ψεύτρα δίγνωμη. Με σε στίχους Γιάννη Λελάκη και μουσική Απόστολου Βασιλιάδη. Οι στίχοι μιλούσαν για έναν άνθρωπο φτωχό αλλά με μπέσα, που ζητούσε από την αγαπημένη του να μην θαμπώνουν τα λεφτά, γιατί στο καλύβι του θα έβρισκε όλες τις ομορφιές του κόσμου. Με το που τελείωνε το τραγούδι, ο άνθρωπος αυτός έδινε με τρόπο στο Βασίλη και μια χρυσή λίρα. Ένα βράδυ όμως, τα πράγματα έγιναν περίεργα. Το μισό μαγαζί ήταν γεμάτο από ασφαλίτες, οι οποίοι ήταν κρυμμένοι στα γραφεία και φαινόταν πως περίμεναν κάτι πολύ σοβαρό. Ο αδερφός του Βασίλη, ο Δαμιανός, τον ενημέρωσε αμέσως για την κατάσταση. Ο Βασίλης κατάλαβε αμέσως ότι η ασφάλεια βρισκόταν εκεί για τον Τραγιάσκα, ο οποίος φαινόταν ανήσυχος στο τραπέζι του. Όταν ο Βασίλης του τραγούδισε το αγαπημένο του κομμάτι, εκείνος του έδωσε μια λίρα και άλλη μία στον αδερφό του, το Δαμιανό. Ο Βασίλης προσπάθησε να τον προειδοποιήσει λέγοντάς του να πάει στο καμαρίνι του γιατί υπάρχει πίσω πόρτα για να φύγει κρυφά, αλλά εκείνος γέλασε και το απάντησε πως ήταν πια αργά. Όπως αποδείχθηκε, ο άνθρωπος αυτός ερχόταν πάντα στο μαγαζί με ένα φορτηγάκι Datsun, το οποίο άφηνε στον μπαρκαδόρο δίνοντας ένα 50 για να το προσέχει. Το Datsun όμως ήταν γεμάτο χασίς και οι αστυνομικοί τον έπιασαν μετά από καρφωτή που έγινε από κάποιον μέσα στο μαγαζί που τον είχε ψηλιαστεί. Ο Τραγιάσκας χάθηκε για αρκετά χρόνια, κλεισμένος στη φυλακή, αλλά ο Βασίλης δεν το ξέχασε ποτέ. Περίπου 10 χρόνια μετά, ένας περίεργος, αξίριστος τύπος εμφανίστηκε έξω από το μαγαζί κρατώντας ένα τενεκέ και κοιτούσε απειλητικά. Ο Δαμιανός υποψιάστηκε πως ήρθε για να βάλει φωτιά στο μαγαζί για να εκδικηθεί για το κάρφωμα που τον οδήγησε στη φυλακή. Ο Βασίλης όμως τον φώναξε στο καμαρίνι, του έβαλε ένα ουίσκι και του μίλησε σαν φίλος.
Του είπε να τα αφήσει όλα αυτά πίσω του γιατί το μίσος φέρνει μόνο κακά αποτελέσματα και τον προέτρεψε να ζήσει τη ζωή του όσο καλύτερα μπορεί. Στη μαγιά δεν χωράει μαγιά. Τι μαγιά να πουλήσει, άμα έχει ο Στη άλλος μαγιά και- δεν χωράει μαγιά, έτσι. Χρειάζεται ένας καλός τρόπος. Δύο ωραία λογάκια, μπας και απαλύνεις τον εύρο που του ποτίσει του ανθρώπου που ήρθε να σου κάνει αυτό το πράγμα. Και όλα βρίσκονται. Ο λόγος του Βασίλη τον άγγιξε. Ο Τραγιάσκας τα παράτησε όλα. Άλλαξε ζωή και από τότε ο Βασίλης το συναντούσε συχνά και άκουγε τις ενδιαφέρουσες ιστορίες του. Πλέον είναι ένας ηλικιωμένος, αλλά παραμένει ένας ωραίος και κυμπάρης τύπος. Μια κυρία που καθόταν στα μπροστινά τραπέζια σηκώνεται και αρχίζει να βγάζει φωτογραφίες στο Βασίλη. Φαίνεται όμως πως καμία δεν της άρεσε, γιατί βγάζει δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, μέχρι που ο Βασίλης άρχισε να εκνευρίζεται. Της φωνάζει με το γνωστό του ύφος «Εντάξει ρε κορίτσι μου φτάνει, καμία φωτογραφία δεν βγήκε καλή». Τότε ο συνοδός της, βλέποντας το Βασίλη να την επιπλήττει, σηκώνει το σακάκι του επιδεικτικά για να φανεί το πιστόλι που είχε στη ζώνη του. Ο Χριστόφορος, ο μέτρ του μαγαζιού που ήταν πάντα δίπλα στο Βασίλη για κάθε ενδεχόμενο, το βλέπει αμέσως. Ο Βασίλης όμως τρελαίνεται με τέτοιες συμπεριφορές. Μόλις τελειώνει το πρόγραμμα, δεν το αφήνει να πέσει κάτω. Φωνάζει το Χριστόφορο και του λέει «Φώναξε μου μέσα αυτόν τον τύπο με το πιστόλι, τον θέλω στο καμαρίνι». Ο τύπος ανεβαίνει, μπαίνει μέσα και ο Βασίλης κλειδώνει την πόρτα. Τον κοιτάζει στα μάτια και το ρωτάει ευθέως «Τι να το κάνεις τώρα το πιστόλι». Ο άντρας, καταλαβαίνοντας πως ο Καράς δεν μασάει και πως η κίνησή του ήταν μάταιη και προκλητική, του ζήτησε αμέσως συγγνώμη. Έτσι τελείωσε και αυτή η ιστορία, με το Βασίλη να επιβάλλει το σεβασμό χωρίς να φοβηθεί τις απειλές. Πάντα το είχα. Από ό,τι βλέπω είστε πολύ θαραλέος. Πάντως σε μένα ναι, δεν μου αρμόζει αυτό το πράγμα. Στα τόσα χρόνια στα μπουζούκια, ο Βασίλης έζησε πολλές τέτοιες ακραίες καταστάσεις, ειδικά με θαυμάστριες και θαυμαστές που έχαναν το μέτρο, αλλά πάντα ήξερε πώς να τις χειριστεί. Δεν μου λέτε, πάλι λίγο πάνω. Πώς τη βλέπετε τη βραδιά? Εδώ περιμένετε τον Πρωθυπουργό, τον Υπουργό, ποιον περιμένετε? Η διεύθυνση που είναι? Εδώ ποιος κάθεται? Θα κάτσε. Θα έρθω εγώ. Λοιπόν, φέρτε μου μια παρέα να κάθεται εδώ μπροστά και ο κύριος εδώ που περιμένει να έρθει, να περιμένει. Δεν φέρτε μου εδώ 5 άτομα εδώ. Τώρα. Σιγά μην περιμένουμε τον Μπρούκλι. Σιγά μην περιμένουμε τον Μπρούκλι. Σιγά μην περιμένουμε τον Μπρούκλι. Ο ίδιος ο Βασίλης αφηγείται συγκινημένος στιγμές από την αγάπη του κόσμου. Θυμάται το 1979, όταν κυκλοφόρησε τον πρώτο του δίσκο, ένα γράμμα που έλαβε από έναν δάσκαλο στην παραμυθιά Θεσπρωτείας. Ήταν συγκλονιστικό για εκείνον στο ξεκίνημά του να τον αναγνωρίζουν άνθρωποι από τόσο μακριά. Μια άλλη φορά, πηγαίνοντας στη Μήνος, βρήκε ένα ολόκληρο τσουβάλι με γράμματα να τον περιμένει. Έμεινε έκπληκτος από το μέγεθος της λατρείας του κοινού. Όμως, την περίοδο 2003-2004, η κατάσταση με μια συγκεκριμένη θαυμάστρια έγινε ακραία. Όλα ξεκίνησαν με ένα άκρος ερωτικό γράμμα που περιείχε και έναν μικρό χρυσό σταυρό. Στην αρχή ο Βασίλης δεν έδωσε σημασία, αλλά τα γράμματα άρχισαν να έρχονται το ένα μετά το άλλο, φτάνοντας κάποια στιγμή τα 250. Ένα από αυτά τα γράμματα έφτασε κατά λάθος στο γραφείο της γυναίκας του, της Χριστίνας, αντί να το παραλάβει ο ίδιος. Η Χριστίνα διάβασε το γράμμα και κατέβηκε αναστατωμένη να το ρωτήσει τι συμβαίνει. Ο Βασίλης, προσπαθώντας να διασκεδάσει τις εντυπώσεις, γέλασε μαζί με τα παιδιά της ορχήστρας, κάτι που εκνεύρισε τη Χριστίνα ακόμα περισσότερο. Όταν έμειναν μόνοι, της αποκάλυψε πως υπήρχαν άλλα 300 ίδια γράμματα στο γραφείο του.
Τότε κατάλαβαν και οι δύο πως η υπόθεση ήταν σοβαρή και η Χριστίνα με το Στράτο έβαλαν στόχο να βρουν ποια είναι αυτή η γυναίκα που επέμενε τόσο πολύ. Η θαυμάστρια δεν έστελνε μόνο ερωτικά λόγια, αλλά έκανε και αυστηρή κριτική. Σε μια πρεμιέρα στο Boom, του έγραψε πως το δεύτερο μέρος δεν ήταν καλός, ενώ στο πρώτο ήταν τέλειος. Επειδή η επόμενη συναυλία τους ήταν στην Κρήτη και ο τρόπος που έγραφε τέριαζε, ο Βασίλης άρχισε να υποψιάζεται πως η γυναίκα αυτή πρέπει να ήταν κριτικιά. Ο Στράτος έστησε καρτέρι στην είσοδο του μαγαζιού στο Ηράκλειο και εντόπισε μια πολύ ωραία κυρία που καθόταν μόνη της στο μπαρ κρατώντας μια σακούλα. Την οδήγησε στο καμαρίνι, όπου άφησε μια τσικουδιά στο τραπέζι. Μόλις έβγαλε το χρυσό σταυρουδάκι, ο Βασίλης την αναγνώρισε αμέσως. Της μίλησε έξω από τα δόντια, ρωτώντας τη γιατί επιλέγει αυτόν τον τρόπο επικοινωνίας αντί να έρθει να τον δει από κοντά. Η γυναίκα ξέσπασε σε κλάματα και η ιστορία με τα γράμματα τελείωσε εκεί. Ένα άλλο ακραίο περιστατικό συνέβη στις Βρυξέλλες το 1980. Μια πανέμορφη κοπέλα, που τη φώναζαν Γαλλίδα, ήταν ερωτευμένη με έναν Έλληνα παλιατζή και ζήτησε από τον Βασίλη να πει το τραγούδι γιατί να χωριστούμε. Όταν εκείνος το τραγούδισε, η κοπέλα ανέβηκε στην πίστα, έσπασε ένα ποτήρι σαμπάνια και χάραξε το χέρι της από τον καρπό μέχρι τον μπράτσο. Η πίστα γέμισε αίματα και τη μετέφεραν εσπευσμένα στο νοσοκομείο, όπου ευτυχώς σώθηκε. 15 χρόνια μετά, ενώ ο Βασίλης τραγουδούσε με τη Βανδύ στη Θεσσαλονίκη, η ίδια γυναίκα εμφανίστηκε ξανά στο καμαρίνι του. Του έδειξε τα σημάδια στο χέρι της και του είπε πως ήρθε απλά για να του θυμίσει εκείνη τη νύχτα, λέγοντας πως τότε ήταν ένα νέο κορίτσι γεμάτο πάθος. Παρόμοιο σκηνικό έζησε ο Βασίλης και στο Ηράκλειο, όταν ένας νεαρός έκοψε τις φλέβες του πάνω στη σκηνή για εκείνον. Ήταν δύσκολες στιγμές που έδειχναν την επικίνδυνη πλευρά της λατρείας του κόσμου. Ο Βασίλης θυμάται άλλη μια έντονη νύχτα από το 1976. Ένας ταξιτζής, που είχε μόλις πουλήσει την άδεια του ταξί του και είχε χωρίσει από τη γυναίκα του, ήρθε στο μαγαζί σε κατάσταση αμόκ. Του είπε χαρακτηριστικά «Πιτσιρίκο, απόψε θα τραγουδάς όλο το βράδυ το εσύ σε τα καράβια μου και τα αεροπλάνα μου». Ανάσα Πιτσιρίκο. Όλα τα ακίνητα εσένα Τα γκαρσόνια κουβαλούσαν χιλιάδες πιάτα στην πίστα και ο πελάτης τα έσπαγε ασταμάτητα. Επί ώρες ο Βασίλης τραγουδούσε το ίδιο τραγούδι και ο ταξιτζής συνέχιζε το χαμό. Κάποια στιγμή, ένα κομμάτι αποσπασμένο πιάτα εξφενδονίστηκε με δύναμη και βρήκε το Βασίλη στο πόδι. Του έκοψε το δέρμα σαν ξηράφι. Στην αρχή δεν κατάλαβε τίποτα, αλλά σύντομα ένιωσε το πόδι του να κολυμπάει στο αίμα μέσα στο παπούτσι. Του είπε «Θα σταματήσω λίγο να βγάλω το παπούτσι μου να δούμε τι έπαθα». Οι σερβιτόροι τον έβαλαν να καθίσει σε μια καρέκλα,
του έβγαλαν το παπούτσι που ήταν γεμάτο αίματα, του έδεσαν την πληγή και εκείνος, χωρίς να σταματήσει, συνέχισε να τραγουδάει. Εκείνη τη νύχτα, ο ταξιτζής πλήρωσε το μυθικό ποσό των 8 εκατομμυρίων δραχμών, ένα τεράστιο νούμερο για τα δεδομένα της εποχής. Μια πρόσφατη ιστορία συνέβη και πάλι στο Ηράκλειο. Πριν από την εμφάνισή του στις αναδρομές, ο Βασίλης μπήκε στο νοσοκομείο γιατί δεν αισθανόταν καλά. Εκεί χρειάστηκε να βάλει 2 φιάλες αίμα. Παρόλο που είχε ακόμα τις πεταλούδες στα χέρια του, σηκώθηκε και πήγε να τραγουδήσει χωρίς τη σύμφωνη γνώμη του γιατρού. Ο γιατρός αρνήθηκε να υπογράψει το εξιτήριο, προειδοποιώντας τον πως είναι εξαιρετικά επικίνδυνο να ανέβει στη σκηνή σε τέτοια κατάσταση. Ο Βασίλης όμως δεν τον άκουσε. Πήγε κανονικά στο κέντρο και έβγαλε το πρόγραμμα. Ο γιατρός, που ήταν και διευθυντής του νοσοκομείου, παρόλο που είχε σχολάσει, δεν έφυγε από το νοσοκομείο. Περίμενε μέχρι το τέλος της συναυλίας για να δει αν ο Βασίλης θα επέστρεφε καλά και αν θα χρειαζόταν να του βάλει άλλες 2 φιάλες αίμα. Ήταν άλλη μια απόδειξη της θυσίας του άρχοντα για τους θαυμαστές του, που πάντα έρχονταν πρώτοι, πάνω ακόμα και από την ίδια του την υγεία. Περιπέτεια υγείας ευτυχώς με αίσιο τέλος για τον Βασίλη Καρά χθες στο Ηράκλειο. Ο δημοφιλής λαϊκός τραγουδιστής, λίγες ώρες πριν την εμφάνισή του σε γνωστό νυχτερινό κέντρο, μεταφέρθηκε εσπευσμένα στο Βενιζέλιο νοσοκομείο και αφού δέχτηκε τη φροντίδα των γιατρών, θέλησε να εμφανιστεί κανονικά στην πίστα για να επιστρέψει για νοσηλεία στην παθολογική κλινική τις πρωινές ώρες. Η Μέρη Καριωτάκη έχει όλο το ρεπορτάζ και θα μας το δώσει αμέσως. Μέρη, καλησπέρα. Ευτυχώς τέλος καλό, όλα καλά. Τέλος καλό, όλα καλά. Και ο Βασίλης Καράς στην πατρίδα του. Καλησπέρα, Στέλλα, κυρίες και κύριοι. Στη Θεσσαλονίκη, εκεί όπου επέλεξε να επιστρέψει, είναι και οι γιατροί του για περαιτέρω παρακολούθηση, αν και από ιατρικές πηγές διαρρέεται πως δεν υπάρχει κάποιο θέμα, δεν βρίσκεται σε κίνδυνο η ζωή του, δεν υπάρχει κάποιο θέμα με την υγεία του. Άλλωστε τον είδαμε και εμείς στο αεροδρόμιο λίγο πριν πάρει την πτήση για Θεσσαλονίκη και μας φάνηκε αρκετά καλά. Φυσικά μπορείτε να το δείτε και στα πλάνα που βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Ο Βασίλης Καράς, λοιπόν, ο οποίος ήρθε στο Ηράκλειο χτες για μια προγραμματισμένη ζωντανή εμφάνιση μαζί με τον Γιάννη Πλούταρχο σε γνωστό κέντρο στις αναδρομές live, εκεί στις 6 το απόγευμα περίπου, πριν δηλαδή την παρουσία τους. Ένιωσε μια αδιαθεσία, μεταφέρθηκε με ιδιωτικό αυτοκίνητο, πρέπει να πούμε, στο Βενιζέλιο νοσοκομείο που ήταν του εφημερεύω νοσοκομείο. Αμέσως οι γιατροί τον έκαναν εισαγωγή στην παθολογική, διότι υπήρχε ένα θέμα με το στομάχι του. Ωστόσο, πρέπει να πούμε, Στέλλα, κυρίες και κύριοι, πως ήταν κάθετος από την πρώτη στιγμή. Δεν υπάρχει ούτε μία στο εκατομμύριο πιθανότητα να μην πάω απόψε το βράδυ στο live. Είπε ξεκάθαρα στους γιατρούς. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος, η παράσταση ήταν sold out. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που περιμένει πώς και πώς να με δει και βεβαίως υπάρχουν και πάρα πολλοί άνθρωποι που περιμένουν να δουλέψουν μαζί μου απόψε. Και έτσι ακριβώς έγινε και παρακολουθούμε και τις χαρακτηριστικές εικόνες, Μέρη. Και σύμφωνα με τις πληροφορίες μας, είχε φοβερό κέφι, ήταν καταπληκτικό live. Έφυγε λοιπόν με τις πεταλούδες στα χέρια, ουσιαστικά βγήκε στην σκηνή, τραγούδισε έως τα ξημερώματα και μετά επέστρεψε στο Βενιζέλιο νοσοκομείο, από όπου και πήρε εξιτήριο σήμερα το μεσημέρι. Το μεσημέρι και πριν πάει στο αεροδρόμιο, εμείς τον συναντήσαμε σε γνωστή ψαροταβέρνα της πόλης του Ηρακλείου, όπου απόλαυσε το ψαράκι του μαζί με φίλους και, αν δεν κάνω λάθος, και με τον διοικητή του Βενιζέλιου νοσοκομείου. Σύμφωνα με τις πληροφορίες μας, Στέλλα, ευχαρίστησε και τους γιατρούς από το μικρόφωνο για την βοήθεια που του παρήχαν και για την συμπαράσταση, τους γιατρούς του Βενιζέλιου νοσοκομείου δηλαδή. Είναι καλά, είναι πολύ καλά στην υγεία του και μάλλον θα επιστρέψει το ερχόμενο Σάββατο στην Κρήτη για ακόμα μία προγραμματισμένη συναυλία. Έκανα λοιπόν το λάθος να το ρωτήσω γιατί δεν τραγούδισε στην Τουρκία. Η Τουρκία τον είχαν σαν Θεό, δηλαδή το κάνανε με πολύ μεγάλες προτάσεις και με πολλά λεφτά. Ήταν λάθος μου, γιατί του λέω τι φταίει ο τουρκικός λαός για να μην, αφού σ' αγαπάνε. Ναι. Μου λέει δεν μπορώ ρε Σιθάνο να πάω εκεί. Δεν μπορώ να ξεχάσω το τι περάσανε οι παππούδες του. Ναι. Και είναι η μοναδική χώρα που δεν τραγούδισε ποτέ ο Βασίλης.